Ξεκίνησε από νωρίς το πρωί της Τετάρτης η διαδικασία κατεδάφισης του ετοιμόρροπου κτηρίου στην οδό Ασκληπιού στη Χρυσομαλούσα. Η διαδικασία, όπως ενημέρωσε ο Αντιδήμαρχος Υποδομών Γιάννης Βατός, θα διαρκέσει συνολικά 2 μέρες. Όπως τονίστηκε, εάν οι ιδιοκτήτες θελήσουν να ξαναχτίσουν στο οικόπεδο, θα πρέπει να γίνει ακριβώς το ίδιο κτίσμα, το οποίο έχει αποτυπωθεί πλήρως, καθώς ήταν διατηρηταίο. Προφανώς θέλω να πιστεύω ότι κανείς δεν πρέπει να χαίρεται όταν καταδαφίζουμε ένα χαρακτηρισμένο διατηρηταίο. Προφανώς όμως αυτό ήταν σε άθλια κατάσταση, άλλωστε όλοι οι συμπολίτες μας το έβλεπαν. Έπρεπε όμως να ακολουθηθούν όλες οι προβλεπόμενες από τον νόμο διαδικασίες, που δεν σας το κρύβω ότι είναι πολλές. Και πρέπει να είναι πολλές, υπό την έννοια ότι προστατεύονται, είναι χαρακτηρισμένα με νόμο του κράτους και καλώς είναι χαρακτηρισμένα. Η Διεύθυνση Πολεοδομίας, αν είχε να κάνει με ένα απλό κτίριο, και εκπροσωπώντας το Δήμο το λέω αυτό, θα ήταν πολύ πιο εύκολες οι διαδικασίες. Το είπαμε και δημόσια, έπρεπε να πάρουμε όλες τις λεγόμενες αδειοδοτήσεις για να δώσουμε τελικά την έγκριση και επιτέλους να το κατεδαφίσουμε. Και θα ήθελα να πω δημόσια ότι οποτεδήποτε χρειαστεί από τους ιδιοκτήτες να ανεγείρουν νέα οικοδομή στο οικόπεδό τους, λέω το αυτονόητο, αλλά το λέω για να μας ακούσουν οι συμπολίτες μας, είναι υποχρεωμένοι ακριβώς, γιατί υπάρχει απόλυτη αποτύπωση, να το κατασκευάσουν επακριβώς όπως ακριβώς το διατηρηταίο που είναι πίσω μας και που βέβαια το καταδαφίσουμε. Αυτό έχουμε υποχρέωση να κρατάμε τέτοια αριστουργήματα, αλλά από την άλλη μεριά, όταν φτάνουν σε τέτοια επίπεδα, πρέπει να προφυλάξουμε και τη ζωή των συμπολιτών μας. Και εν πάση περιπτώσει, τέλος καλό, όλα καλά σήμερα. Η απόφαση της Πολεοδομίας είναι να καταδαφιστεί μέχρι στα θεμέλια. Αυτό θα παραμείνει οικόπεδο έως ότου, όπως σας είπε ο κύριος Βατός, θα ξαναγίνει πάλι το ίδιο όπως φαίνεται. Έχουν αποτυπωθεί όλα τα στοιχεία, τα αρχιτεκτονικά, έχει αξιόλογα αρχιτεκτονικά στοιχεία, τα οποία θα ξαναγίνει το ίδιο πράγμα, το ίδιο κτίριο. Όχι, δεν γνωρίζουμε αν έχουν την δυνατότητα οικονομική να ξαναγίνει, αλλά η νομοθεσία το προβλέπει. Διακίνηση για όποιον άλλον. Ναι, όποιος το πάρει. Μπορεί να το πάρει, να το πουλήσουν το οικόπεδο και αυτός που θα το πάρει θα το κάνει πάλι το ίδιο. Βεβαίως, και ήταν ακριβώς πάνω από το κεφάλι μας. Εντάξει, τουλάχιστον ενεργήσανε κάπως σχετικά γρήγορα και τα αποτέλεσματα τα βλέπετε κι εσείς. Όλο με το άγχος ήμασταν. Και τα αυτοκίνητα παρκάρουμε εδώ πέρα και ο κόσμος που έχετε να ψωνίσει, για όλους ήταν επικίνδυνο. Έχω μεγαλώσει λίγο παραδίπλα, οπότε σε αυτή τη γειτονιά μεγαλώσαμε, όταν το σπίτι αυτό ήταν ακόμα πένα που λέμε, οπότε ζήσαμε όλα μας τα παιδικά χρόνια. Αλλά εντάξει, σίγουρα για σήμερα που μιλάμε τώρα υπερισχύει η λογική. Είχε εγκαταλειμμένο, είχε καταντήσει επικίνδυνο. Οι άνθρωποι εδώ δεν μπορούσαν να κάνουν τις δουλειές τους, να παρκέρουν αυτοκίνητα. Τα βράδια βρίσκαμε παντζούρια πεσμένα. Εγώ συγκεκριμένα είχα το αυτοκίνητο μου εδώ. Βρήκα μια φορά ένα παντζούρι στο μισό μέτρο πεσμένο από εκεί πάνω. Άνθρωποι πεζοί που πέρναγαν, εντάξει, έπρεπε κάτι να γίνει. Είμαι συναισθηματικός άνθρωπος και δεν είμαι ευχαριστημένος, αλλά όπως σας είπα, υπερισχύει η λογική ότι ήταν επικίνδυνο. Οπότε συγκινηθήκατε, γιατί ουσιαστικά εδώ περάσατε και όλα. Ναι, όλα εδώ μεγάλωσα, έζησα πολλά πράγματα, γνώρισα τη ζωή τέλος πάντων. Στα σκαλιά από πίσω, στα υπόγεια αυτά, δίπλα στην αυλίτσα που είχε, με τα παιδιά που ήταν κάτοικοι και αυτού του σπιτιού κτλ. Και όλη η γειτονιά εδώ πέρα, ήταν ένα στέκι δηλαδή αυτό το σπίτι. Το μαγαζί σας είναι ακριβώς δίπλα, το ζαχαροπλαστείο σας, στο ετοιμόρροπο κτίριο που σήμερα κατεδαφίζουν. Είμαστε δίπλα, είμαστε εδώ από το 1976, εγώ τότε 12 χρονών όταν ήρθαμε. Το έχω φτάσει να μένει μέσα η οικογένεια και πάνω και κάτω. Είναι αναμνήσεις, είναι πολλά πράγματα, αλλά είναι και κάτι πολύ επικίνδυνο που έπρεπε να διευθετηθεί και μπράβο που πήραν την απόφαση να το ρίξουν, γιατί όπως βλέπετε έχουμε 2 νηπιαγωγεία δίπλα. Και ο δρόμος είναι ένας δρόμος που περνάνε πάρα πολλά αυτοκίνητα, οπότε με μαθηματική ακρίβεια κάπου θα γινόταν η ζημιά. Και εμείς παίζαμε μικροί μέσα σε αυτό το σπίτι, στα υπόγεια κάτω που είχε και όλα αυτά. Αλλά και τα παιδιά ανεβαίνανε πάνω, γιατί ήταν αφύλακτο. Το κάτω μου είχε δώσει εντολή, γιατί είναι αρκετοί ιδιοκτήτες και το είχα ασφαλίσει, οπότε δεν είχαν πρόσβαση στο κάτω μέρος, αλλά στο πάνω μπαίνανε και από πάνω πήρε φωτιά, επειδή ήταν αφύλακτο. Τέλος πάντων, μια εποχή
πέρασε εκεί, είναι μια, αυτό εδώ ήταν το σπίτι του Πασά. Γι' αυτό και θα δείτε και έχει, είχε, όταν εγώ το έχω φτάσει να έχει μέσα φοβερές στιχογραφίες, ήταν ένα φοβερό σπίτι. Mm-hmm. Είναι και λίγο στενάχωρο.